Σαν σήμερα. 6 Δεκεμβρίου 1892. Πεθαίνει ο εφευρέτης και επιχειρηματίας Φον Siemens. Ο Ερνέστος Βέρνερ Φον Siemens, όπως ήταν ολόκληρο το όνομά του, γεννήθηκε στις 26 Δεκεμβρίου 1815 σε ένα χωριό έξω από το Ανόβερο. Ήταν το τέταρτο από τα 14 παιδιά μιας οικογένειας εργατών γης. Αφού ολοκλήρωσε τη φοιτησή του στο σχολείο, ήθελε να σπουδάσει αρχιτέκτονα στο Πανεπιστήμιο Μπάου Ακιαντίμι του Βερολίνου, αλλά λόγω φτώχειας δεν τα κατάφερε, οπότε επέλεξε να ενταχθεί στη Σχολή Πυροβολικού και Μηχανικής της Προσικής Στρατιωτικής Ακαδημίας. Ο Siemens τιμήθηκε με διάφορα μετάλλια και συνεισέφερε στην εφεύρεση των ηλεκτρικά φορτισμένων θαλάσσιων ναρκών. Μετά από τη θητεία του ασχολήθηκε με τη βελτίωση αρκετών εφευρέσεων της εποχής του και κυρίως με τις πρακτικές εφαρμογές του ηλεκτρισμού. Το 1843 πώλησε τα δικαιώματα από ορισμένες εφευρέσεις του για την ηλεκτρολιτική επιμετάλλωση και έτσι κέρδισε τα πρώτα του χρήματα. 4 χρόνια αργότερα επινόησε έναν τηλέγραφο που η λειτουργία του στηριζόταν σε μια ηλεκτρισμένη βελόνα αντί στον κώδικα Morse. Την 1η Οκτωβρίου 1847 και με βάση αυτή την εφεύρεση ίδρυσε την εταιρεία Telegraphenanstalt von Siemens & Halske. Η επιτυχία της εταιρείας ήταν άμεση και τα αδέλφια του Βέρνερ άνοιξαν αποκλειστικές αντιπροσωπείες στο Λονδίνο και στην Αγία Πετρούπολη. Το πρώτο μεγάλο έργο της εταιρείας του Siemens ήταν η τηλεγραφική σύνδεση του Βερολίνου με τη Φραγκφούρτη και ακολούθως η δημιουργία της μνημειώδους γραμμής από το Λονδίνο μέχρι την Καλκούτα το 1867. Το 1880 κατασκεύασε τον πρώτο ηλεκτρικό ανελκυστήρα στον κόσμο και παρήγαγε τα μέσα με τα οποία ο Βίλοχελμ Ρέντγεν ερεύνησε τις πρακτικές εφαρμογές των ακτίνων Χ. Το επόμενο έτος πρωτοποριακές ηλεκτρικές συσκευές του Siemens χρησιμοποιήθηκαν για τον πρώτο ηλεκτρικοφωτισμό δρόμου στη Μεγάλη Βρετανία. Τον Μάιο του 1881 η εταιρεία Siemens εγγενίασε στο προάστιο Γκρος Λίχτερφελντ του Βερολίνου την πρώτη υπηρεσία ηλεκτρικού τραμ στον κόσμο. Έναν χρόνο αργότερα η Siemens έβγαλε στην κυκλοφορία το πρώτο ηλεκτρομότ που ήταν ο πρόδρομος του τρόλεϊ. Το 1885 η Siemens εφοδίασε την αμερικανική εταιρεία του George Westinghouse, οπότε για πρώτη φορά άρχισαν να δημιουργούνται δίκτυα εναλλασσόμενου ρεύματος στο Pittsburgh της Πενσιλβάνια. Ακολούθως το 1887 η Siemens άνοιξε το πρώτο της γραφείο στην Ιαπωνία. Στην προσωπική του ζωή, ο Siemens παντρεύτηκε 2 φορές και απέκτησε συνολικά 4 παιδιά. Πολιτικά ήταν υπέρμαχος της σοσιαλδημοκρατίας και φιλοσοφικά απέρριπτε τον ισχυρισμό ότι η επιστήμη οδηγεί στον υλισμό. Πίστευε ότι, όσο βαθύτερα διεισδύουμε στην αρμονική αλληλεπίδραση των φυσικών δυνάμεων, τόσο περισσότερο ταπεινοί γινόμαστε, τόσο μικρότερη φαίνεται η έκταση της γνώσης μας και τόσο πιο πολύ αυξάνεται ο θαυμασμός μας για την ατελείωτη σοφία που ορίζει και διαπερνά ολόκληρη την πλάση. Το 1890 ο Siemens αποσύρθηκε από την εταιρεία του και 2 χρόνια αργότερα, σαν σήμερα πριν από 131 χρόνια απεβίωσε σε ηλικία 75 ετών. Θεωρείται ο θεμελιωτής του επιστημονικού κλάδου της ηλεκτρολογικής μηχανικής στη Γερμανία. Σήμερα η οικογένεια Siemens με επικεφαλής τον δυσέγγονο του Βέρνερ κατέχει το 6% των μετοχών του ομώνυμου ομίλου εταιριών, ούσα ο μεγαλύτερος μέτοχος.